Αντιλαμβάνομαι πλήρως τη σημασία μιας παγκόσμιας επιδημίας. Πλην όμως, κάποια στιγμή οι πανελλαδικές θα ξαναγίνουν trendy. Οπότε εμείς πρέπει να κοιτάξουμε τη δουλειά μας. Πάμε να δούμε τα ηθικά νοικομάχια σε βίντεο και ας ελπίσουμε να μην κολλήσει ιό ο υπολογιστής. Αυτές οι μαλακίτσες εγώ τις γράφω. Σου ζητάω να περιγράψεις τον άντρα της ζωής σου. Ας πούμε ότι είσαι από αυτές που δεν ενδιαφέρονται καθόλου για την εξωτερική εμφάνιση. Θέλω να είναι πολύ έξυπνος, θέλω να έχει πολύ χιούμορ, θέλω να μπορεί να με καταλαβαίνει. Θέλω να είναι τρυφερός. Θέλω να είναι υποχωρητικός απέναντί μου, αλλά να είναι και διεκδικητικός όταν πρέπει. Όπα. Ένα. Δεν μας χαλάει καθόλου να είναι πολύ έξυπνος. Δεν μας χαλάει καθόλου να έχει πολύ χιούμορ. Δεν μας χαλάει καθόλου να σε καταλαβαίνει πάρα πολύ. Μας χαλάει όμως να είναι πολύ τρυφερός, πολύ υποχωρητικός και πολύ διεκδικητικός. Άσε που δεν γίνεται κιόλας. Τι συνδέει τις τριάδες? Αχά, μια λουδάκι, καρδουλίτσα. Καλά την καρδουλίτσα γιατί την έκανες μπλε. Θα σου πω τώρα αμέσως αυτή τη στιγμή. Αυτός εδώ είναι ο άνθρωπος του Πλάτωνα. Μια λουδάκι, καρδουλίτσα, στομάχι και αρχίδι. Το κεφάλι είναι πράσινο, το σορτσάκι είναι κόκκινο, η φανέλα είναι μπλε. Στον Πλάτωνα είναι τρία πράγματα τελείως διαφορετικά μεταξύ τους. Το μυαλό είναι το καλό παιδί. Πώς λένε κάτι παλιατζίδες? Ο Αλέξανδρος το καλό παιδί. Η καρδουλίτσα και αυτή καλή είναι μωρέ, αλλά θέλει κάνα δυο μπατσάκια λίγο για να στρώσει. Το επιθυμητικό πάλι είναι ένα τσογλανάκι και μισό που πρέπει να το βαράς όλη μέρα. Καλά τώρα και εσύ μπορεί στο μέλλον? Όχι. Έλα τώρα και εσύ πώς, αφού οι άνθρωποι αλλάζουν. Όχι, το έχει πει και ο Μάικιους, τα μπράβο. Τα μυαλά αλλάζουν, οι καρδιές διστάζουν, αλλά ο είναι απίστευτα πεισματάρης. Αυτός εδώ είναι ο άνθρωπος του Αριστοτέλη. Το κεφάλι είναι πράσινο, το σορτσάκι είναι κόκκινο. Τι χρώμα έχει η καρδουλίτσα? Σωστά. Εδώ ο μαθητής με το δάσκαλο τα χαλάσανε. Ο Πλάτωνας μπορεί να τρώει κουλτούρα και γενικά να τα έχει λίγο χεσμένα τα υλικά. Ο άλλος όμως ήταν της θετικής. Η καρδουλίτσα είναι λίγο μυαλουδάκι και λίγο στομαχ. Το άλογον περί διατροφής και αύξησης δεν είναι απαραίτητα κακό. Πώς θα φανείς γενναίος αν δεν παίξεις μάπες για μια γκόμενα? Πώς θα φανείς εγκρατής κοπελιά άμα δεν γουστάρεις έστω και λίγο τον γκόμενο της κολλητής σου? Και εδώ έρχεται η 6. Ο συλλογισμός του Τελάρα είναι ήθος, έθος, εθισμός, επανάληψη. Δεν το έχουμε από τη γέννησή μας. Γιατί τη στιγμή που γεννιέσαι δεν έχεις προλάβει να επαναλάβεις και πολλά πράγματα. Είσαι η Μανταλένα και βρίσκεσαι σε καραντίνα. Έχεις όμως έξω από την πόρτα σου το μπάμπι με τη μηχανή αναμένη. Παίζουν μέσα σου δύο δυνάμεις. Η λογική και ο μπάμπις. Τελικά ακούς τον μπάμπι. Την επόμενη φορά που θα γίνει αυτό, θα είναι πιο δύσκολο να πεις όχι. Γιατί τον μπάμπι τον έχεις καλομάθει ότι λες ναι. Και τον εαυτό σου τον έχεις καλομάθει ότι λέει ναι στον μπάμπι και στον κάθε μπάμπι. Οπότε οι πιθανότητες είναι ότι θα πεις και πάλι ναι. Όταν θα έχεις ενδώσει πολλές φορές, το ναι θα σου βγαίνει αυτόματα. Και δεν θα λέμε πλέον ότι η Μανταλένα είπε απλά το ναι στον μπάμπι, τον Μίτσο, τον Αντώνη, τον Τρίφωνα, τον Αργύρι, τον Νικολάη. Θα λέμε απλά ότι η Μανταλένα είναι εύκολη. Αυτό λέγεται 6. Επειδή τους παίρνεις 6-6. Είναι κάποιοι που νομίζουν ότι γαμώ τα παιδιά δεν γίνεσαι. Γεννιέσαι. Ένας από αυτούς ψηλό ήταν και ο δάσκαλος. Ο Τελάρας τους βάζει λίγο φρένο με το εξής. Σε ό,τι έχεις από τη γέννησή σου, το I can προηγείται του I do. Βλέπω γιατί μπορώ. Γιατί έχω γεννηθεί με ματάκια. Ακούω γιατί μπορώ. Γιατί έχω γεννηθεί με αυτάκια. Αυτά όμως μπορεί να τα κάνει ο καθένας. Ναι, αλλά σε όσα απαιτούν μια ικανότητα, μια μαστοριά, ένα skill, εκεί ισχύει το learning by doing. By doing. Τη μισή μου ζωή την έχω περάσει βλέποντας Μέση και Ρονάλντο. Ακόμα μπάλα δεν ξέρω να κλωτσάω. Doing. Αν δεν σου πέσει κάτω η μπάλα 17.000 φορές όταν κάνει τσιλικάκια, δεν θα γίνεις Νεϊμάρ ποτέ. Θα σε ρωτήσουν γιατί ο Τέλης γράφει μία σε πρώτο και μία σε τρίτο πρόσωπο. Την απάντηση θα στη δώσει η μεγάλη Παοκάρα. Πίθο. Με το τρίτο πρόσωπο την έχεις μεγαλύτερη. Άλλο να πεις, όλες οι υδροχόοι που γνώρισα μου βγήκανε κιόλες. Κι άλλο να πεις, ο άνθρωπος που θα μπλέξει με υδροχό θα μάθει τι σημαίνει καριολίκι. Αισθητική έκθεση έγραφε ο άνθρωπος. Προσπαθούσε να μην επαναλαμβάνεται. Οπτική γωνία. Πώς θες να γράψει ο Τέλης σε πρώτο πρόσωπο για τους οικοδόμους? Ήτανε φιλόσοφος. Άρα ήτανε κουλός. Ήτανε κουλόσοφος. Τι έχω πει, λέγα. Έλα να δεις τι πιάτο έχει μαζευτεί στο νεροχύτη μου και θα καταλάβεις τι εννοώ. Κατάρτιση κειμένου. Τα ηθικά νοικομάχια ξέρεις σε τι φάση γράφτηκαν? Είμαι εις θέση να σας πληροφορήσω. Πιο γρήγορα, παρακαλώ. Ότι οι διαπραγματεύσεις τις οποίες διεξάγονται με τον διαφόρων οργανισμών πετρελαίου της Κεντρικής Ευρώπης. Πιο γρήγορα. Πώς αποκτώνται οι διανοητικές και οι ηθικές αρετές? Οι πρώτες θέλουν μυαλό, οι άλλες καρδουλίτσα. Οι πρώτες θέλουν δάσκαλο, οι άλλες λίγη δουλίτσα. Δεν θέλουν καταγωγή, θέλουν να βρέξεις κόλλο. Θέλουν αγώνα συνεχή, δεν θέλουν να είσαι γιόλο. Τι έχω πει πάλι, ρε. Άπροπο, αρετή. Δεν είναι αυτή που ξέρουμε. Αρετή έχει όποιος κάνει καλά τη δουλειά του. Αρετή του αλόγου, του ματιού, του τρακτέρ, του δούλου, της γυναίκας, του άντρα. Ανάλογα με το τι είσαι, έχεις κι άλλη αρετή. Για τον άντρα, αρετή είναι να τα λέει ωραία. Για τη γυναίκα, αρετή είναι να βγάζει το σκασμό. Δεν τα λέω εγώ, ο Τελάρας. Άντρας που βγάζει το σκασμό και γυναίκα που τα λέει ωραία, δεν είναι ενάρετη γιατί κάνουν τη δουλειά αλωνών. Ο δάσκαλος έλεγε ότι η αρετή είναι μία, σαν την ονειρεμένη φρουτοπία. Ο Τελάρας έλεγε ότι είναι ανάλογα που βρίσκεσαι. Στη Σπάρτη πρέπει να είσαι μάτσο, στην Περσία πρέπει να είσαι ματσό, στην Αθήνα
Αθήνα πρέπει να είσαι κουλτουριάρης. Στα ηθικά νοικομάχια ο Τελάρας είναι ακόμα μικρός. Δεν έχει τσακωθεί ακόμα με το δάσκαλο. Ο Τέλης στα ηθικά νοικομάχια είναι λίγο αγαθοβιόλης. Σαν ήρωας του Αρκά. Σκέψου ότι είναι εκεί πέρα ένας απόφυτος καλαμαρίδα Λασάλ που έχει μεγαλώσει με παπανούτσο. Έμαθε να μην είναι ρατσιστής, να μην έχει προκαταλήψεις. Μόλις μεγάλωσε και έφαγε μερικά μπατσάκια. Του την πέσανε στον δρόμο 2-3 φορές. Ναι, είμαστε όλοι ίσοι. Αλλά ρε φιλαράκι, και οι τρεις μιλούσαν αραβικά. Πώς γίνεται αυτό? Λέω εγώ τώρα. Ήταν ένα παράδειγμα. Για παράδειγμα. Μην αρπάζεσαι αμέσως εσύ. Πριν 20 χρόνια θα λέγαμε ότι μιλούσαν αλβανικά. Όταν έγραψε τα πολιτικά ήταν άλλος Τέλης. Δες τι λέει στα ηθικά. Οι νομοθέτες θέλουν όλοι να μας κάνουν γαμό τα παιδιά. Για το καλό όλων μας. Στα καλά απολυτεύματα το πετυχαίνουν. Στα κακά απολυτεύματα απλώς δεν το πετυχαίνουν. Δες τι λέει στα πολιτικά. Μαλάκα λέει, τελικά μπορεί να μην θέλουν όλοι το καλό όλων μας. Μπορεί κάποιοι να κοιτάνε την κολάρα τους. Καλή δημοκρατία είναι. Είμαστε 100 άτομα. Αποφασίζουμε αν θα χτίσουμε ένα νέο νοσοκομείο για τον κορονοϊό. Οι 60 λένε ναι, οπότε το χτίζουμε και βάζει ο καθένας ό,τι μπορεί. Αυτοί εδώ λίγα, αυτοί εδώ λίγο περισσότερα. Η αθηναϊκή δημοκρατία ήταν άλλη φάση. Είμαστε 100 άτομα. Αποφασίζουμε αν θα χτίσουμε ένα νέο νοσοκομείο για τον κορονοϊό. Οι 60 λένε ναι, οπότε το χτίζουμε και θα το πληρώσουν οι άλλοι 40. Αυτό μπορεί να δώσει μια ωραιότατη ερώτηση εξετάσεων σε παράλληλο κείμενο που θα τη θυμόμαστε ως τεχνική χάσκη. Συμπληρώστε το μόνοι σας. Αυτή είναι η καμπύλη της ζωής μας. Ποιο είναι το τέλος του ανθρώπου? Αυτό εδώ. Δεν μου φαίνεται και πολύ τέλειος αυτός εδώ. Αυτό λέμε τέλος σήμερα. Αυτό έλεγε τέλος ο Τέλης. Τέλος ο Τέλης. Τι έχω πει, ρε μαλάκα. Κάθε βρέφος είναι δυνάμει άντρας ή δυνάμει γυναίκα. Να δούμε λίγο τη διαφορά των δύο. Και για να το κάνουμε λίγο πιο φιλικό προς τον υποψήφιο, μνημονική τεχνική οπαδός. Ο ορισμός. Αυτή εδώ είναι η προϋπόθεση. Πρέπει να πας πρώτα στην ακαδημία, να σου αγοράσει ο μπαμπάς παπουτσάκια, πασουμάκια μπαλαρίνας. Αυτό εδώ είναι το development. Προτεραιότητα. Εδώ χρονική, εδώ οντολογική. Αν ανοίξεις τη Wikipedia, θα δεις τον David Beckham ποδοσφαιριστή. Αν τον πατήσει αύριο Νταλίκα, το κυδιόχαρτο θα γράφει τον αγαπημένο μας Ρόμπερτ Πάτινσον ηθοποιό. Ό,τι είσαι στη ζωή σου το πετυχαίνεις στη φάση του ενεργεία. Στη φάση του δυνάμει όλα τα σκατάκια ίδια είναι. Άνθρωπος. Αυτό δεν σε έχει ανάγκη. Έτσι σε έφτιαξε ο Θεός. Γι' αυτό εδώ όμως πρέπει να βρέξεις κόλλο. Δυνατότητα. Εδώ την έχεις, εδώ την κάνεις πράξη. Εδώ μπορεί να γίνεις, μπορεί και να μην γίνεις. Εδώ πλέον γίναμε. Σκόπος. Εδώ είναι που θέλεις να φτάσεις. Από εδώ πρέπει απλά να περάσεις. Μεσότητα. Τι σημαίνει υποκειμενικό μέσο? Στο γυμναστήριο της γειτονιάς έχουμε κατά μέσο όρο κάθε μήνα 150 φλούμενους που μένουν κατά μέσο όρο 90 λεπτά σε κάθε επίσκεψη. Ποιο γυμναστήριο το τέλος πάντων. Όταν θα έρθει ο Βαλάντης που στη ζωή του γενικά σηκώνει μόνο το κουτάλι της μερέντας, δεν είναι υποχρεωμένος να κάτσει 90 λεπτά. Με το ζόρι θα κάτσει 10. Τα 90 λεπτά που είναι ο μέσος χρόνος παραμονής στο γυμναστήριο προσδιορίζονται καθαρά αριθμητικά. Το ματζαφλάρι στην είσοδο σκανάρει τις κάρτες εισόδου και εξόδου. Οι ακριβείς ώρες προσέλευσης και αποχώρησης καταγράφονται σε φύλλο Excel. Αντίθετα, τα 10 λεπτά του Βαλάντη εξαρτώνται από πράγματα μη μετρήσιμα. Αν η γκόμενα βγήκε χωρίς αυτόν και εκείνος έμεινε άυπνος με τη σκέψη διάφορων γηπαετών να τη χουφτώνουν μέσα στο κλαμπ, αν έφαγε χαλασμένο θράψαρο στη λέσχη, ανανάν. Αυτά λέγονται αστάθμητοι παράγοντες. Ο ορισμός της αρετής. Ό,τι και αν θέλεις να ορίσεις, χρειάζεσαι δύο πράγματα. Προσεχές γένος, ειδοποιώ διαφορά. Π.χ. θέλεις να ορίσεις τον υδροχό και λες ότι είναι ένα ζώδιο. Ωραίος εδώ. Αυτό είναι το προσεχές γένος. Είναι ένα ζώδιο. Τι το ξεχωρίζει από τα υπόλοιπα? Βγάζει γυναίκες καρδέλες. Δεν φτάνει αυτό. Γιατί κι άλλα ζώδια βγάζουν καρδέλες. Οι κρύοι, ας πούμε, τα ψάρια. Γενικά η άνοιξη κάτι έχει. Δεν μπορείς να ορίσεις τον υδροχό ως ένα ζώδιο που βγάζει καρδέλες. Όσο και αν έχεις δίκιο. Γι' αυτό λες ότι είναι ένα ζώδιο του Φεβρουαρίου. Καρδέλες βγάζουν πολλά. Όλες του Φεβρουαρίου μόνο ένα. Πάμε στην αρετή. Γένος 6. Ναι, πάνω απ' όλα η αρετή είναι μια συνήθεια. Είναι ένα μόνιμο στοιχείο χαρακτήρα. Προαιρετική. Ανήκει στο γένος ή στη διαφορά? Στο γένος. Γιατί δεν είναι αυτή η διαφορά της από τις υπόλοιπες 6. Γιατί δεν είναι μόνο η αρετή επιλογή και η μαλακία είναι επιλογή. Μεσότητα, ναι, αυτή είναι η ειδοποιώς διαφορά. Μόνο η αρετή τραβάει στη μέση. Η μαλακία τραβάει πάντα στα άκρα. Ποια μεσότητα? Η μεσότητα του γυμναστηρίου? Όχι. Γιατί αν ο Βαλάντης ακολουθήσει τη μεσότητα του γυμναστηρίου, δεν θα είναι ενάρετος, θα είναι μαλάκας. Ο Βαλάντης ο μαλάκας. Ο Βαλάκας. Τι έχω πει πάλι, ρε μαλάκα? Μια και θίξαμε την προαίρεση. Τι είναι προαίρεση? Η προαίρεση είναι μια γνώμη? Nope. Γιατί η γνώμη είναι σωστή ή λάθος. Η προαίρεση όμως είναι καλή ή κακή. Εσύ μπορεί να έχεις τη γνώμη ότι θα σταματήσουμε τον κορονοϊό με ανθρωποθυσίες. Είναι η γνώμη σου. Να τη χαίρεσαι. Αν πας να την κάνεις προαίρεση, τότε έχουμε πρόβλημα. Η προαίρεση είναι βούληση? Nope. Και εγώ θέλω την J-Lo, αλλά δεν νομίζω ότι έχω ευκαιρίες να την επιλέξω. Είναι μια εκούσια ενέργεια? Nope. Γιατί εκούσια πάει και το μωρό στη φρουτόκρεμα. Είναι μια επιθυμία? Γιατί η επιθυμία είναι και το κατούριμα. Άρα τι απαιτεί η προαίρεση? Λογική δυνατότητα επιλογής. Η προαίρεση δεν αφορά ότι είναι αιώνιο, δεν αφορά ότι είναι τυχαίο και δεν αφορά ότι είναι ανεξάρτητο από τις δυνάμεις σου. Μην κάνεις όνειρα γιατί ο Θεός γελάει.
Όλα αυτά μπορούν να μας δώσουν μια ερώτηση που κάθε χρόνο είναι σως μουσταρδο μαγιονέζα με παράλληλα κείμενα. Τους στόχους της παιδείας. Πιστεύουμε στα νεαρά ταλέντα, στηρίζουμε τους προπονητές. Αυτό που θέλουμε είναι να δημιουργήσουμε παιχταράδες. Μην πιστεύετε όσα βλέπετε και ακούτε στα κανάλια. Δεν υπάρχει ταλέντο, όλα γίνονται με τη σκληρή δουλειά. Δεν μας ενδιαφέρει να βγάλουμε αστέρες, αλλά παίκτες που παίζουν για το σύνολο. Το έργο μας θα φανεί μέσα στο γήπεδο. Η Mademoiselle de Paris, oulala, Croissant, Eugenius de la Croix, Antoine Griezmann. Το ταλέντο από μόνο του δεν φτάνει, αλλά έχουμε στον πάγκο το Zinedine Zidane. Δεν μασάμε μία. Cartier Latin, Christian Dior, Je m'appelle Jean-Jacques, oh mon amour, écoutez-moi, ούτε παπαούτε. Ήρθες πάλι, τρελό καρναβάλι. Κοροναβάλι. Τι είπα πάλι, ρε μαλάκα. Τώρα τι θα γίνει με τις Πανελλήνιες, ο χρόνος θα δείξει. Και βασικά το θέμα δεν είναι να δείξει, το θέμα είναι να μην δείξει. Για κλείσιμο, θέλω να σας βάλω λίγο από ένα ροκ τραγουδάκι σε στίχους του κομικού ποιητή Γεώργιου Σουρί. Γιατί χτες που λες διαπίστωσα ότι η έκφραση Σουρί Βάνο Ροκ είναι ακριβώς το ανάποδο της φράσης κορόναβίρους. Χαιρέτα μου τον Πλάτωνα. Δυστυχία σου ελάς με τα τέκνα που γεννάς.